τους καλλιτέχνες και θα ξεκινήσουμε από την κυρία Κοσμά Έλλη, η οποία κατέχει τη μερίδα του Λέοντος σε επίπεδο συνεργασιών από τη στιγμή της δημιουργίας του Συλλόγου και σήμερα. Ερήμην της βέβαια θα μείνει στα γραφεία του Συλλόγου για να της αποδοθεί όταν θα ξανασυνεργαστούμε με την κυρία Έλλη. Την ευχαριστούμε πολύ για την προσφορά της απέναντι στο Σύλλογο. Θα ήταν ανάλογο, ανάρμοστο για μένα, για όλους τους διοικούντες, αν και συνεργαζόμαστε πρώτη φορά με την απόλυτη κυρία, την μεγαλοαρχόντισσα, την κυρία Παγώνα Αθανασίου, για την προσφορά της στο είδος της μουσικής. Κυρία Παγώνα, παρακαλείται για την απονομή ο κύριος Μπακατσής Αθανάσιος, ο οποίος διατηρεί και ένα από τα καλύτερα φροντιστήρια στην πόλη, στο Τρικάλων. Ευχαριστώ για την τιμή και στη μεγαλύτερη κυρία. Ανέφερα για την κυρία Έλλη, ισχύουν και για τον κύριο Σταύρο. Ο Χρήστος Σταύρου μας έχει χαρίσει ανεπανάληπτες βραδιές, χρόνια και ζαμάνια. Λοιπόν, για την απονομή θα παρακαλούσα τον κύριο Κολίτσα Δημήτριο του Νικολάου, ο οποίος είναι κολλητός του φίλος. Αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε καταρχήν τον Πρόεδρο για την τιμή που μας κάνει και την αγάπη που μας δείχνει. Επίσης, θέλουμε να συγχαρούμε όλους σας για την αγάπη που δείχνετε στο Δημοτικό Τραγούδι, για αυτή τη συμμετοχή σας. Μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε, να μπορέσει το Δημοτικό Τραγούδι να ανέβει εκεί που το αξίζει. Ευχαριστούμε πολύ. Το χωριό μας πάντα τιμά τους ανεπανάληπτους δημιουργούς και καλλιτέχνες του Δημοτικού Τραγουδιού. Ο ανεπανάληπτος, ο αγέραστος Χρήστος Σταύρου είναι πάντα μαζί μας. Θα πάμε στην πιο μεγάλη μου αδυναμία από τις πάμπουλες που έχω, στον κύριο Κώστα Τζίμα, για τις ανεπανάληπτες ερμηνείες του, για τον τόνο, για τη χρειά της φωνής, για το τότε και το τώρα, για όλα τα πονεμένα άσματα, για όλους τους πονεμένους από μένα. Τι να πω, αυγερινεύωσε ψηλά, κάτσε μάνα και άκουσέ με, και ό,τι άλλο. Όσοι δεν έχετε επίγνωση, ο κύριος Τζίμας, εκτός από ερμηνευτής των ασμάτων, είναι συνθέτης και στιχουργός των ίδιων. Τον ευχαριστούμε πολύ για τις βραδιές που έχει χαρίσει σε όλη την ελληνική επικράτεια. Παρακαλείται για την απονομή ο κύριος Μπάρδας Χρήστος του Δημητρίου. Κυρίες και κύριοι, δεν θα μπορούσα να μην πω 5 λέξεις, 5 αράδες για τον κύριο Τζίμα. Θα είμαι πολύ σύντομος. Την υπομονή σας παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, φίλοι του Συλλόγου της Νέας Ζωής, ο Σύλλογος μας βραβεύει απόψε τους μουσικούς που η προσφορά τους στο Δημοτικό Τραγούδι είναι μεγάλη. Είναι τιμή για μένα να βραβεύσω με τιμητική πλακέτα έναν από τους μεγαλύτερους τραγουδιστές της Υπήρου, τον Κώστα Τζίμα. Ο Κώστας Τζίμας έχει ένα δικό του τρόπο, μία μοναδική χρειά, ένα ιδιαίτερο χρώμα στη φωνή του. Ο Τζίμας έχει τραγουδήσει με πάθος τον έρωτα, την ξενιτιά, τον πόνο και την καψούρα. Τον κύριο Τζίμα τον ξέρω πολύ λίγο, σχεδόν καθόλου, αλλά το νιώθω πολύ δικό μου. Πιστεύω πως και εσείς αυτό νιώθετε, αυτό αισθάνεστε. Αυτή, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι η δύναμη της μουσικής. Αυτό είναι το μεγαλείο της μουσικής. Να ξέρεις έναν άνθρωπο τόσο λίγο, αλλά να νιώθεις ότι το ξέρεις χρόνια. Να τον αισθάνεσαι δικό σου. Κώστα Τζίμα, σου ευχόμαστε να σε έχει ο Θεός καλά, να μας χαρίζεις μοναδικές ερμηνείες και μεγάλα γλέντια. Κύριε Τζίμα, σε ευχαριστούμε θερμά μέσα από την ψυχή μας για την προσφορά σου στο Δημοτικό Τραγούδι.
γυρίστε λίγο. Με βρήκατε απροετοίμαστο. Φοβάμαι δεν θα μπορέσω να σας πω εγώ τόσα πολλά όσα προσφέρατε εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να έχετε υγεία και χαρά και πάντα να διασκεδάζετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο και όλους εσάς. Νομίζω ότι μετά από καμιά 20ετία θα γίνει μια ανάλογη κίνηση. Γιατί πρέπει να μαζεύουμε και χρόνια μπροστά. Λοιπόν, παρακαλείται ο κύριος Κόκας Χρήστος του Γεωργίου να προσέλθει, που είναι ήδη εδώ. Θα παρακαλούσα την κυρία Κολίτσα Κρυσταλλία να απονείμει τον τίτλο. Θα παρακαλούσα, μιας και δεν προλαβαίνω να τα σκεφτώ όλα, τους βραβευθέντες προέδρους να προσέλθουν για να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Απομένει μία, μα τι μία. Πλανητάρχη που λέει κάποιος φίλος σου. Εγώ δεν σε λέω έτσι πάντως. Παρακαλείτε, ένας από τους μεγαλύτερους σολίστες που διαθέτει η χώρα μας. Τόσο σε επίπεδο τέχνης, όσο και σε επίπεδο ανθρώπου. Τι κρίμα εσύ να μ' αγαπάς και όλο να περνάει το πείσμα της μαμάς. Δόκιμους Χαραλάμπους, την απονομή θα την κάνει ο νυν πρόεδρος, ο κύριος Κόκας Χριστός.